Άσκηψη της Επιτροπής των Περιφερειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δημοτικά σχήματα και το περιφερειακό σχήμα της Αττικής, σχήματα αντικαπιταλιστικά. Προσπαθούμε να κάνουμε ένα μάζεμα, μία συνάντηση, να βρούμε έναν κοινό βηματισμό και να απαντήσουμε σε ερωτηματικά που ταλανίζουν πάρα πολλούς από εμάς. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε το νήμα για μια νικηφόρα απάντηση στην επίθεση που δέχονται οι Δήμοι και οι Περιφέρειες, επίθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με πάρα πολλούς τρόπους, οικονομικούς κυρίως, με χρηματοδοτήσεις που αφορούν τον τρόπο που παράγουν οι ίδιες κοινωνική πολιτική, τον τρόπο με τον οποίο προσλαμβάνουν και απασχολούν κόσμο. Δεν θέλω να μιλήσω περισσότερο, νομίζω ότι η κουβέντα θα είναι πάρα πολύ πλούσια από τις τέσσερις εισηγήσεις που είναι να γίνουν. Λόγο τον έχει ο Χάρης Γαλλόπουλος από το σχήμα εκτός σχεδίου της Νέας Ιωνίας, με θέμα ο ρόλος των Δήμων και των Περιφερειών στο μοντέλο διακυβέρνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η συμβολή τους στην πολιτική της. Τον ρόλο τον έχει ο Χάρης. Καλησπέρα και από μένα. Σε σχέση με το θέμα που σαν σχήμα έχουμε χρεωθεί να αναπτύξουμε, που αφορά το ρόλο των Δήμων και των Περιφερειών στο μοντέλο διακυβέρνησης Ευρωπαϊκής Ένωσης και η συμβολή των Δήμων και των Περιφερειών στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νομίζω ότι όλοι μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι όποια πλευρά των πολιτικών που ασκούνται σήμερα μέσω του τοπικού κράτους και αντί κανείς, θα διακρίνει μια κάποιο τύπο εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντίστοιχα, στο επίπεδο διαμόρφωσης της πολιτικής παρέμβασης απέναντι στο τοπικό κράτος, αναδεικνύονται γραμμές και στόχοι που πολλές φορές με έναν απόλυτο τρόπο αρνούνται να συμπεριλάβουν την πάλη ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τις πολιτικές της. Έχει κατά τη γνώμη μας μεγάλη αξία, πέρα από τη μελέτη των ειδικών πλευρών που αναπτύσσονται πολιτικές, να ασχοληθεί κανείς τόσο με τη θεσμική σχέση του τοπικού κράτους με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη σύνδεση με το συνολικό μοντέλο διακυβέρνησης που προωθεί αυτή, όσο και με το ρόλο των Δήμων και των Περιφερειών στο αναπτυξιακό μοντέλο οικονομίας που προωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, από την πλευρά της στην προσπάθεια υπέρβασης καπιταλιστικής κρίσης και στην απόκτηση συγκριτικών πλεονεκτημάτων στα πλαίσια του καπιταλιστικού ανταγωνισμού. Μεθοδολογικά θα σταθούμε σε τρεις άξονες για να αναπτύξουμε τη σκέψη μας. Ο πρώτος είναι η παρουσίαση των βασικών αρχών διακυβέρνησης Ευρωπαϊκής Ένωσης και η σύνδεσή τους με την τοπική αυτοδιοίκηση. Το δεύτερο είναι τι επιτέλεσε ο Καλλικράτης στη σχέση του τοπικού κράτους με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και το τρίτο, πώς συμβάλλουν οι Δήμοι και οι Περιφέρειες στην τρέχουσα αναπτυξιακή στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τιτλοφορείται Ευρώπη 2020. Όσον αφορά τον πρώτο άξονα, πρέπει να δούμε το εξής. Σε όλη την πορεία εξέλιξης της ολοκλήρωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αναδεικνύεται σε κρίσιμο ζήτημα ο ρόλος της λεγόμενης τοπικής αυτοδιοίκησης. Από τα πρώτα βήματα συγκρότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης διαμορφώνεται ένας πυρήνας κειμένων και συμβάσεων, που άλλες είναι δεσμευτικές και άλλες όχι, ο οποίος συγκροτεί τους στρατηγικούς άξονες όσον αφορά το ρόλο και τις αρμοδιότητες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Καθοριστικό βήμα στη διαμόρφωση της σχέσης Ευρωπαϊκής Ένωσης και του τοπικού κράτους αποτελεί η λευκή βίβλος για την πολυεπίπεδη διακυβέρνηση που αποφασίστηκε το 2009 στη Λισαβόνη. Η έννοια της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης είναι μία από τις βασικές αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που σκοπό έχει την προώθηση της συντονισμένης δράσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των κρατών μελών και των τοπικών και περιφερειακών αρχών, δηλαδή τη συντονισμένη δράση σε υπερεθνικό, εθνικό αλλά και τοπικό επίπεδο για τη χάραξη και υλοποίηση των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα με τους θεωρητικούς της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, η διαμόρφωση της ευρωπαϊκής πολιτικής χαρακτηρίζεται από αμοιβαία εξάρτηση, συμπληρωματικές λειτουργίες και αλληλοεπικαλυπτόμενες αρμοδιότητες μεταξύ υπερεθνικών, κρατικών και υποεθνικών θεσμών, καθώς και ομάδων πίεσης. Και όντας σε μία σχέση αμφιελεγόμενης ιεραρχίας, καθίσταται συμπληρωματική μη ιεραρχική διάβλη για την υποεθνική κινητοποίηση στην Ευρωπαϊκή Πολιτεία. Έτσι, ενώ η διαδικασία ολοκλήρωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει οδηγήσει
στη μετατόπιση του κέντρου βάρους της λήψης αποφάσεων από το εθνικό επίπεδο στα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προωθείται μέσω της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης η αναβαθμισμένη εμπλοκή των τοπικών θεσμικών μορφών στη διαμόρφωση και εκτέλεση των πολιτικών της. Η αρχή της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης συνοδεύεται από δύο ακόμη βασικές αρχές, την αρχή της επικουρικότητας και την αρχή της εταιρικής σχέσης. Σύμφωνα με την αρχή της επικουρικότητας, η Ευρωπαϊκή Ένωση οφείλει να λαμβάνει αποφάσεις κοντά στον πολίτη, οπότε και δεν θα πρέπει να αναλαμβάνει πολιτικές που μπορούν να επιτευχθούν καλύτερα σε εθνικό, περιφερειακό και τοπικό επίπεδο. Ενώ σύμφωνα με την εταιρική σχέση, η συμμετοχή όλων των βαθμίδων διακυβέρνησης στις διαδικασίες λήψης αποφάσεων είναι απαραίτητη προκειμένου να επιτευχθεί μια ορθή ευρωπαϊκή διακυβέρνηση. Ας σημειώσουμε εδώ ότι σύμφωνα με τα στοιχεία της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης, το 75% της νομοθεσίας της έχει εφαρμογή στο τοπικό ή το περιφερειακό επίπεδο. Η θεσμική έκφραση σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαμόρφωση των πολιτικών σε τοπικό επίπεδο συγκροτείται με τη δημιουργία της Επιτροφής των Περιφερειών, η οποία συστάθηκε το 1994. Η Επιτροπή αυτή αποτελεί ένα σώμα με τη συμμετοχή αιρετών από την αυτοδιοίκηση των κρατών μελών και έχει σημαντικό ρόλο, καθώς τόσο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσο και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το Συμβούλιο της Ευρώπης υποχρεούνται να ζητήσουν τη γνωμοδότησή της όποτε διατυπώνονται νέες προτάσεις σε τομείς που ενδέχεται να έχουν συνέπειες στο τοπικό ή στο περιφερειακό επίπεδο. Αξίζει εδώ να σημειώσουμε ότι η συνθήκη του Μάστριχτ όριζε 5 τέτοιους τομείς: την οικονομική και κοινωνική συνοχή, τα διευρωπαϊκά δίκτυα υποδομών, την υγεία, την εκπαίδευση και τον πολιτισμό. Και η συνθήκη του Άμστερνταμ ήρθε να προσθέσει 5 ακόμη τομείς: την πολιτική απασχόληση, την κοινωνική πολιτική, το περιβάλλον, την επαγγελματική κατάρτιση και τις μεταφορές. Βλέπουμε ότι οι τομείς αυτοί καλύπτουν σήμερα το μεγαλύτερο φάσμα των δραστηριοτήτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα μέλη αυτής της Επιτροπής διορίζονται για 5 έτη μετά από πρόταση των κρατών μελών και είναι εκλεγμένοι αντιπρόσωποι ή βασικοί παράγοντες των τοπικών ή περιφερειακών αρχών της περιφέρειάς τους. Η αντιπροσωπεία της Ελλάδας αποτελείται από 12 τακτικά και 12 αναπληρωματικά μέλη, που είναι αιρετοί εκπρόσωποι των ΟΤΑ πρώτου και δευτέρου βαθμού, τα οποία υποδίθηκαν από τα πολιτικά κόμματα με αναλογική εκπροσώπηση. Ενώ από το 2004 η Επιτροπή των Περιφερειών διοργανώνει κάθε 2 χρόνια τη συνδιάσκεψη των περιφερειών και των πόλεων, που διοργανώθηκε χθες και σήμερα στην Αθήνα και με αφορμή την οποία γίνεται και η σημερινή εκδήλωση. Εξετάζοντας τώρα τη σχέση που διαμόρφωσε ο Καλλικράτης σαν τομή με την Ευρωπαϊκή Ένωση, χρειάζεται να επισημάνουμε δύο πλευρές στην περίοδο πριν τον Καλλικράτη. Η πρώτη είναι η σχέση Ευρωπαϊκής Ένωσης και τοπικής αυτοδιοίκησης που περιγράψαμε πιο πάνω, και η δεύτερη είναι η επισήμαση των υστερήσεων στην οργάνωση του ελληνικού κράτους, εθνικού και τοπικού, που δημιουργούσαν προβλήματα και αναδυστυχίες σε σχέση με τις απαιτήσεις και τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που αξίζει να δούμε είναι ότι το 2009-10, που γίνεται η συζήτηση για τον Καλλικράτη, ο οποίος ψηφίστηκε το Μάιο του 2010, υπήρξε σαν χαρακτηριστικό στοιχείο πίεσης εναρμονισμού το γεγονός ότι το ΕΣΠΑ του 2007-2013 απαιτούσε διαμόρφωση απευθείας χρηματοδοτικών ροών προς τους ΟΤΑ πρώτου και δεύτερου βαθμού, χωρίς τη μεσολάβηση του κεντρικού κράτους. Κάτι που με την διαμόρφωση που υπήρχε πριν τον Καλλικράτη δεν ήταν δυνατό. Με τον Καλλικράτη λοιπόν έγινε μια προσπάθεια βαθιάς τομής στη συγκρότηση αναδιάθρωση του κράτους σε όλα τα επίπεδα, στις σχέσεις των επιπέδων και πιο ειδικά στο ρόλο του τοπικού κράτους. Επικεντρώνοντας το θέμα που μας απασχολεί, θα ξεχωρίσαμε δύο από τους στόχους αυτής της τομής. Ο πρώτος είναι η προσαρμογή του κράτους στο σύνολό του σε ένα μοντέλο που συγκροτείται στο εξής: περιορισμός του ρόλου του κράτους σε επιτελικό επίπεδο από τη μια και μια τοπική αυτοδιοίκηση με ένα σύνολο αποφασιστικών αρμοδιοτήτων από την άλλη, ώστε να ανταποκρίνεται στις ανάγκες αυτού που αποκαλείται τοπική και περιφερειακή ανάπτυξη, πάντα βέβαια μέσα από την ενίσχυση και διείσδυση της αγοράς στην τοπική κλίμακα. Και δεύτερο στοιχείο, η εναρμόνιση με το θεσμικό πλαίσιο και το μοντέλο διακυβέρνησης της ΕΕ, την κοινωτική χρηματοδότηση και τις αναπτυξιακές κατευθύνσεις και τα κριτήρια της. Θα δούμε αυτά λίγο πιο συγκεκριμένα, ξεκινώντας από το στοιχείο της εναρμόνισης με το μοντέλο της διακυβέρνησης. Και για να είμαστε πιο ακριβείς, επειδή γίνεται μια συζήτηση ότι λίγο πολύ όλα αυτά τα θέματα είναι λίγο ιδεολειπτικά θέματα και αιμονές, επιτρέψτε μου να δανειστώ κάποια τμήματα από την αιτιολογική έκθεση του Καλλικράτη, όπως κατατέθηκε στη Βουλή όταν είχε έρθει προς ψήφιση. Έχει μια χαρακτηριστική παράγραφο που τιτλοφορείται «Μια μεταρρύθμιση που εναρμονίζεται με τη συνθήκη της Λισαβόνας» και εκεί οι συντάκτες του νόμου αναφέρουν ότι οι νέες, λιγότερες και ενισχυμένες δομές μπορούν να εντάξουν καλύτερα στον τρόπο λειτουργίας τους τις βασικές αρχές της συνθήκης της Λισαβόνας
και να συμβάλλουν στην ουσιαστική ολοκλήρωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς για να επιτευχθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο, χρειάζεται να ξεκινήσει ήδη από τα πρώτα επίπεδα διακυβέρνησης, δηλαδή την αυτοδιοίκηση. Αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι στις συνθήκες της οικονομικής κρίσης, ο ρόλος των περιφερειακών και τοπικών διοικήσεων στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ιδιαίτερα αναβαθμισμένος στο επίπεδο της χάραξης και υλοποίησης των κοινωνικών πολιτικών, δεδομένου ότι αυτές είναι αρμόδιες για την υλοποίηση του 70% περίπου της κοινωνικής νομοθεσίας και επομένως διαδραματίζουν ουσιαστικό ρόλο στην υλοποίηση του σχεδίου για την οικονομική ανάπτυξη. Και σε αυτά τα πλαίσια, η υλοποίηση της λεγόμενης πολυεπίπεδης διακυβέρνησης αποκτά μεγάλη σημασία καθώς ενσωματώνει τους στόχους των περιφερειακών και τοπικών αρχών στις στρατηγικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα παραπάνω είναι αυτούσια αποσπάσματα από την ιδεολογική έκθεση του Καλλικράτη. Μάλιστα, παρακάτω γίνεται και μια επεξήγηση πώς πρέπει να νοείται η πολυεπίπεδη διακυβέρνηση μέσα από τον Καλλικράτη. Εκεί τίθενται δύο πρωταρχικοί στόχοι. Ο πρώτος είναι η αναβάθμιση των Δήμων και των Περιφερειών για την άσκηση ολοκληρωμένων αναπτυξιακών πολιτικών σε τοπικό και περιφερειακό επίπεδο και η δυνατότητα συμμετοχής σε ευρωπαϊκούς ομίλους ενταφικής συνεργασίας που συνεισφέρουν στην πρόθεση νέων εταιρικών σχέσεων μεταξύ των δημόσιων αρχών και κοινωνικο-οικονομικών φορέων. Και ο δεύτερος είναι η ενίσχυση της αποτελεσματικότητας της κοινωνικής δράσης που επιτυχάνεται με όργανα όπως η Εκτελεστική Επιτροπή, οι Αντιδήμαρχοι και Αντιπεριφερειάρχες με τοπική αρμοδιότητα, η Οικονομική Επιτροπή, η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Δηλαδή το μοντέλο ακόμη πιο συγκεντρωτικής, προστατευμένης από το λαϊκό κίνημα διακυβέρνησης που έχει εισάγει ο Καλλικράτης. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην ίδια την αιτιολογική έκθεση του Καλλικράτη διατυπώνεται η σύνδεση με το μοντέλο της διακυβέρνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και γενικότερα με τους στόχους της. Ένα δεύτερο στοιχείο που επέλυσε ο Καλλικράτης ήταν η απέτηση συμμετοχής στην Επιτροπή των Περιφερειών ερετών εκπροσώπων από διευρυμένες περιφέρειες. Κάτι που στην προ-Καλλικράτη διάθρωση αποτελούσε πρόβλημα με την ύπαρξη πολλών και μικρών σε μέγεθος νομαρχιακών αυτοδιοικήσεων. Και το τρίτο στοιχείο ήταν το γεγονός ότι οι καινούργιες περιφερειακές αυτοδιοικήσεις απεκατέστησαν το πρόβλημα εναρμόνισης με τα περιφερειακά επιχειρησιακά προγράμματα. Άρα αποκτήθηκε ένα άμεσο κανάλι επαφής με την κοινοτική χρηματοδότηση χωρίς τη μεσολάβηση του κεντρικού κράτους. Τα περιφερειακά επιχειρησιακά προγράμματα λειτουργούν πια υπό την ευθύνη των νέων περιφερειών, προκυρήσοντας έργα και κατανέμοντας κονδύλια, και το προφανές αποτέλεσμα αυτής της υλοποίησης είναι η ενίσχυση σε μεγάλο βαθμό της άμεσης εξάρτησης του τοπικού αναπτυξιακού σχεδιασμού από την κοινοτική χρηματοδότηση και η προσαρμογή του στις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς τα κοινοτικά κονδύλια κατανέμονται από τα πριν σε αποφασισμένους επιλέξιμους τομείς. Συνοψίζοντας σε σχέση με τα αποτελέσματα εφαρμογής του Καλλικράτη, θα λέγαμε. Πρώτον, εναρμόνιση του ελληνικού μοντέλου διακυβέρνησης στο αντίστοιχο νομικό και θεσμικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με άξονα την πολιτική ότι η ανάπτυξη μιας περιοχής, ο σχεδιασμός και η αντιμετώπιση των προβλημάτων πρέπει να τίθενται στο χαμηλότερο δυνατό διοικητικό επίπεδο. Δεύτερον, διαμόρφωση μιας κατάστασης πλήρους προσαρμογής του τοπικού κράτους στις κατευθύνσεις αποφάσεις και τις στρατηγικές επιδιώξεις της ΕΕ, με έναν αναβαθμισμένο ρόλο μέσω των περιφερειών και της θεσμικής δυνατότητας συμμετοχής στα αντίστοιχα όργανά της, όπως η Επιτροπή των Περιφερειών, με στόχο την ενεργή εμπλοκή του τοπικού κράτους στη χάραξη και τον οργανισμό της ευρωπαϊκής πολιτικής με βάση το πολυεπίπεδο μοντέλο διακυβέρνησης. Τρίτον, αναγόρευση του τοπικού κράτους σε εργαλείο προς την πορεία ολοκλήρωσης της ΕΕ αλλά και σε μοχλό υπέρβαση της κρίσης. Τέταρτον, δημιουργία ενός γενικού μοντέλου συνεργασίας ΕΕ και εθνικού κράτους που θα έχουν έναν επιτελικό ρόλο παρέχοντας κατευθύνσεις και μιας αυτοδιοίκησης η οποία μέσα από ένα μεγάλο εύρος αρμοδιοτήτων θα διαχειρίζεται και θα αποφασίζει για πάρα πολλές πλευρές της καθημερινότητας των πολιτών. Πέμπτον, διείσδυση των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε κάθε πλευρά της δράσης των Δήμων και των Περιφερειών, εργασία, ανεργία, εργασιακές σχέσεις, κοινωνική πολιτική, αλληλεγγύη, επιχειρηματικότητα, ανάπτυξη. Θα πούν και οι σύντροφοι παρακάτω σε σχέση με αυτά. Και τελευταίο, αυτό που πολύ εύστοχα θα βάζαμε σαν τίτλο και που εκφράστηκε στη σημερινή αφίσα της εκδήλωσης, ο ασφυκτικός αναγκαλισμός, η μέγινη από την ΕΕ, στη χάραξη πολιτικής σε τοπικό επίπεδο. Πώς όμως διαμορφώνεται ο ρόλος των Δήμων και των Περιφερειών σε σχέση με το τρέχον μοντέλο ανάπτυξης που προωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό που τυπλοφορείται, όπως είπαμε, Στρατηγική Ευρώπη 2020. Για να το δούμε αυτό, νομίζω ότι αξίζει να αφιερώσουμε δύο κουβέντες σε σχέση με το τι είναι αυτή η στρατηγική.
Η Στρατηγική Ευρώπη 2020, που αποφασίστηκε το 2010, όπως οι ίδιοι λένε, είναι η δεκαετής αναπτυξιακή στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που στοχεύει στην υπέρβαση της καπιταλιστικής κρίσης, διαμορφώντας ένα νέο αναπτυξιακό μοντέλο που θα αναπληρώσει τις αδυναμίες του υπάρχοντος και θα προσθέσει ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα στην οικονομία της ΕΕ στα πλαίσια του παγκόσμιου καπιταλιστικού ανταγωνισμού. Περιγράφεται σαν η στρατηγική που στοχεύει σε μια έξυπνη, διατηρήσιμη και χωρίς αποκλεισμούς ανάπτυξη. Είναι αυτούς οι συλλέξεις όπως η ίδια την περιγράφει. Το κύριο βάρος φυσικά πέφτει στο ουσιαστικό, που είναι η ανάπτυξη. Αλλά και κάθε ένα από τα επίθετα που το συνοδεύουν μπορεί να ακούγονται έβρικα, κρύβουν όμως συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Για την επίτευξή της, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει 5 βασικούς στόχους που πρέπει να επιτύχει ως το τέλος της δεκαετίας. Οι στόχοι αυτοί αφορούν την απασχόληση, την εκπαίδευση, την έρευνα και την καινοτομία, την κοινωνική ένταξη και τη μείωση της φτώχειας, καθώς και το κλίμα ενέργειας. Και για την πρόθεσή της έχουν περιληφθεί 7 άξονες δράσης, που ονομάζονται εμβληματικές πρωτοβουλίες, που παρέχουν το πλαίσιο μέσα στο οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κράτη αλληλοστηρίζονται σε τομείς που προάγουν τις προτεραιότητες αυτής της στρατηγικής, όπως η καινοτομία, η ψηφιακή οικονομία, η απασχόληση, η νεολαία, η βιομηχανική πολιτική, η φτώχεια και η αποτελεσματική αξιοποίηση των πόρων. Θεωρούν ότι η υλοποίηση των στόχων της Στρατηγικής Ευρώπη 2020 εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τις δομές και διαδικασίες διακυβέρνησης που έχει θέσει σε εφαρμογή η Ευρωπαϊκή Ένωση, που σημαίνει πρακτικά εναρμόνιση με τη στρατηγική αυτή των κυβερνήσεων, των κρατών, των περιφερειακών και τοπικών αρχών και της κοινωνίας των πολιτών. Όσο για το τι εννοείται σαν κοινωνία πολιτών σύμφωνα με τους ορισμούς που δίνουν, επιχειρήσεις, συνδικαλιστικές οργανώσεις, μη κυβερνητικές οργανώσεις, τοπικές αρχές και μεμονωμένοι πολίτες. Ποιος όμως είναι ο ρόλος των Δήμων και των περιφερειών σε αυτή τη στρατηγική? Ας πάρουμε πάλι ένα κομμάτι από την ίδια, ας πούμε, την αναφορά της στρατηγικής. Λέει εκεί χαρακτηριστικά. Οι περιφερειακές και τοπικές αρχές είναι αρμόδιες για τομείς πολιτικής που συνδέονται με τη Στρατηγική Ευρώπη 2020, όπως η εκπαίδευση και η επαγγελματική κατάρτιση, η επιχειρηματικότητα, η αγορά εργασίας, οι υποδομές και η ενεργειακή απόδοση. Έχει μεγάλη σημασία να γίνει αντιληπτό από όλα τα επίπεδα διακυβέρνησης ότι η Στρατηγική Ευρώπη 2020 πρέπει να εφαρμοστεί αποτελεσματικά σε τοπικό επίπεδο, ώστε να επιτευχθεί μια έξυπνη και διατηρήσιμη ανάπτυξη χωρίς αποκλεισμούς και ότι πρέπει όλοι να δραστηριοποιηθούν για να προχωρήσουν οι απαραίτητες αλλαγές. Ας δούμε κάποια χαρακτηριστικά δείγματα εφαρμογής αυτής της κατεύθυνσης. Από το 2011, η Επιτροπή των Περιφερειών απονέμει ένα καινοτόμο σε εισαγωγικά βραβείο διάκρισης των πλέον επιχειρηματικών περιφερειών σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση, της Ευρωπαϊκής Επιχειρηματικής Περιφέρειας. Ο στόχος είναι η ενθάρρυνση των περιφερειών ώστε να επεξεργαστούν ένα στρατηγικό πρόγραμμα βιώσιμων, μακροπρόθεσμα οικονομικών και κοινωνικών μεταρρυθμίσεων. Και τι χαρακτηριστικά είχαν οι περιφέρειες που έχουν βραβευτεί ως τώρα? Την έμφαση στη συνεργασία με άλλες περιφέρειες, την ανάπτυξη συμπράξεων δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, την ενθάρρυνση στη βιώσιμη οικονομία χαμηλών εκπομπών άνθρακα και την προώθηση της κοινωνικής ένταξης. Δεύτερο χαρακτηριστικό δείγμα που μπορούμε να δούμε αν συνδυάσουμε τα παραπάνω είναι η κατευθύνσεις χρηματοδότησης του νέου ΕΣΠΑ. Πρόώθηση της καινοτομίας, της επιχειρηματικότητας, της έξυπνης εξειδίκευσης και της απασχόλησης, δράσεις κοινού χαρακτήρα και φυσικά ολοκληρωμένα προγράμματα τοπικής ανάπτυξης. Τρίτο στοιχείο είναι ο χαρακτηριστικός στόχος της περιφερειακής ανταγωνιστικότητας, δηλαδή ο βαθμός ικανότητας των περιφερειών να ικανοποιούν τις απαιτήσεις των διεθνών αγορών. Τέταρτο σημαντικό στοιχείο στην αναπτυξιακή στρατηγική και στα πλαίσια της συμβολής των Δήμων και των περιφερειών είναι η πρόθεση της πολιτικής συνοχής, που άλλωστε αποτελεί και θεμελιώδη συνθήκη του Μάλιστα. Μάλιστα, κατά την ελληνική Προεδρία, σύμφωνα και με το χαιρετισμό που έκανε ο Πρωθυπουργός, το σχέδιο προβλέπει τα ευρωπαϊκά διαρθρωτικά ταμεία και προγράμματα και τα αντίστοιχα εθνικά ταμεία να χρησιμοποιήσουν σημαντικά τμήματα της ευρωπαϊκής χρηματοδότησης για την υποστήριξη της οικονομικής ανάκαμψης της ΕΕ και της μακροπρόθεσμης ανάπτυξης, χρηματοδοτώντας έργα για τη διαχείριση των αποβλήτων, της ενέργειας, των υδάτινων πόρων, την τουριστική ανάπτυξη και την προστασία του περιβάλλοντος και διαμορφώνοντας καλύτερη σύνδεση των περιφερειακών περιοχών με το κέντρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πέμπτο, είναι η διαμόρφωση νέων χρηματοδοτικών εργαλείων μαζί με προϋπάρχοντα, όπως το πρόγραμμα Τζέσικα, με στόχο την αποκέντρωση της διαχείρισης των κοινοτικών πόρων σε υποπεριφερειακό επίπεδο. Δηλαδή, οι Δήμοι κατευθείαν θα μπορούν να εντάσσονται σε χρηματοδοτικά προγράμματα με στόχο την άσκηση ουσιαστικότερης και αποτελεσματικότερης τοπικής
αναπτυξιακής πολιτικής, είναι δε χαρακτηριστικό ότι σε συνδυασμό με τη μείωση της σηματοδότησης του νέου ΕΣΠΑ και μια σειρά από νέες απαιτήσεις, οθούνται οι Δήμοι σε έναν αγώνα δρόμου, δεδομένου ότι τα προγράμματα και τα χρηματοδοτικά εργαλεία που προβλέπονται είναι άκρως ανταγωνιστικά. Πώς ερμηνεύεται από τους ίδιους το άκρως ανταγωνιστικά? Ότι οι Δήμοι που θα αποκτήσουν προβάδισμα στην κατάθεση προτάσεων θα έχουν πλεονέκτημα στη διεκδίκηση των όποιων χρημάτων. Και τελευταίο στοιχείο, για την αξιοποίηση της χρηματοδότησης των Ευρωπαϊκών Ταμείων, το κάθε κράτος μέλος καλείται να οργανώσει εταιρικές σχέσεις. Δηλαδή, σχέσεις με τις αρμόδιες περιφερειακές, τοπικές και άλλες δημόσιες αρχές, τους οικονομικούς και κοινωνικούς εταίρους, βλέπει δηλαδή ιδιωτικός τομέας, οποιονδήποτε άλλο κατάλληλο φορέα που εκπροσωπεί την κοινωνία των πολιτών. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε την πολύ συγκεκριμένη κατεύθυνση των διαχειριστικών αρχών του ΕΣΠΑ για την ενεργητική και με βασικό ρόλο συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα σε όλα τα έργα και δραστηριότητες με διάφορες μορφές και εταιρικά σχήματα, τα οποία υπάγονται σε ένα πολύ πιο ευέλικτο θεσμικό πλαίσιο ιδιωτικο-οικονομικών κριτηρίων και αγοράς, με χαρακτηριστικά παραδείγματα αυτά των ΜΚΟ στον τομέα των κοινωνικών υπηρεσιών και των ΚΙΝΣΕΠ. Συμπερασματικά, οι Δήμοι και οι Περιφέρειες έχουν αναβαθμισμένο και κρίσιμο ρόλο στη διαμόρφωση της οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης στα πλαίσια υπέρβασης της κρίσης σε όφελος του Ευρωπαϊκού Κεφαλαίου. Έχουν άμεση οργανική σύνδεση με το μοντέλο διακυβέρνησης της ΕΕ και αποτελούν μεγάλη ενίσχυση της ολοκλήρωσης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενισχύουν μέσω αυτού του ρόλου τους την κατεύθυνση διακυβέρνησης που προωθεί μια διαρκή διαδικασία μεταφοράς αρμοδιοτήτων που αποτελούσαν κρατικές λειτουργίες προς τα πάνω, Ευρωπαϊκή Ένωση, προς τα κάτω, τοπικό κράτος και προς τα έξω, αγορά και κοινωνία των πολιτών. Όλη η κατεύθυνση χρηματοδότησης Δήμων και Περιφερειών στοχεύει στην οικονομική ανάπτυξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στην ενίσχυση της καπιταλιστικής ανάπτυξης. Με αυτή την έννοια και όποιες πολιτικές Ευρωπαϊκής Ένωσης κινούνται υποτίθεται. Όποιες πολιτικές Ευρωπαϊκής Ένωσης κινούνται υποτίθεται για την καταπολέμηση της φτώχειας ή καλύπτονται από βαρύγδουπους τίτλους περί αντιμετώπισης του κοινωνικού αποκλεισμού, στην πραγματικότητα εφαρμόζουν την πολιτική, η κρίση είναι ευκαιρία. Εφαρμόζοντας μάλιστα μια επιθετική πολιτική σε πλευρές όπως οι εργασιακές σχέσεις και τα εργασιακά δικαιώματα, όπως και οι δημόσιες κοινωνικές παροχές. Είναι προφανές ότι είναι τουλάχιστον αυταπάτη όλα όσα ακούγονται περί αξιοποίησης χρημάτων του ΕΣΠΑ για κάλυψη κοινωνικών αναγκών. Με θεσμικές αναδιαρθρώσεις που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε σχέση με τις δομές διακυβέρνησης και τις κατευθύνσεις υλοποίησης των κεντρικών αποφάσεων σε τοπικό και περιφερειακό επίπεδο, επιχειρείται η καλύτερη διείσδυση, εμπλοκή, αλλά και έλεγχος των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της αποτελεσματικότητάς τους στο τοπικό επίπεδο. Επιχειρείται να οριστεί με άλλους όρους η έννοια της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας, καθώς η λαϊκή εκπροσώπηση νοείται διαμέσου της λεγόμενης κοινωνίας των πολιτών σε όλες τις μορφές που προβάλλονται, ΜΚΟ κλπ. Ενώ πρέπει να σημειώσουμε ότι ο Καλλικράτης ενισχύει αυτή την κατεύθυνση, είτε με συγκεκριμένες θεσμικές μορφές εκπροσώπησης, όπως ο συνήγορος του πολίτη και της επιχείρησης, είτε με όργανα λιγότερο ευάλωτα στη λαϊκή πίεση, όπως τα διάφορα είδη επιτροπών. Και τρία τελευταία, κατά τη γνώμη μας, πολύ κρίσιμα πολιτικά συμπεράσματα. Δεν νοείται αναφορά σε πάλι ενάντια στον Καλλικράτη, χωρίς να αναπτύσσεται και πάλι ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό το θεωρούμε πολύ σημαντικό σημείο, καθώς κυρίως από διάφορες δημοτικές κινήσεις του ΣΥΡΙΖΑ και τον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ προβάλλεται ο στόχος κατάργησης του Καλλικράτη, χωρίς να αναφέρεται καμία κουβέντα σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, λες και είναι δύο ξεχωριστά πράγματα. Δεν μπορεί να υπάρχει αριστερή αντικαπιταλιστική φιλολαϊκή πάλι, αν δεν έχει σαν βασικό στοιχείο τη ρήξη και σύγκρουση με τις πολιτικές της ΕΕ στην κατεύθυνση αποδέσμευσης. Και δεν μπορεί να επικαλείται κανείς ούτε στα λόγια φιλολαϊκή διαχείριση σε επίπεδο Δήμου και Περιφέρειας, αν δεν ενσωματώνει στο πρόγραμμά του την κατεύθυνση της σύγκρουσης με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευχαριστούμε.